Τα υψηλά επίπεδα του ουρικού οξέως στο αίμα μπορεί να οφείλονται σε κάποια δυσλειτουργία των νεφρών σας. Αν ο γιατρός σας ενημερώσει ότι το επίπεδο του ουρικού οξέως σας είναι πολύ υψηλό, λάβετε τα κατάλληλα προληπτικά μέτρα για να το μειώσετε. Αν αγνοήσετε αυτή τη συμβουλή, μπορεί να αντιμετωπίσετε λίθους στα νεφρά και νεφρική ανεπάρκεια. Μην ανησυχείτε, οι παρακάτω θεραπείες θα σας βοηθήσουν να επανέλθετε στα φυσιολογικά σας επίπεδα. Μιλόξιδο. Το μιλόξιδο, εκτός από φυσικός καθαριστικός παράγοντας για το σώμα, βοηθά στην εξάλειψη του περιττού ουρικού οξέως και συμβάλλει στην επαναφορά της ισορροπίας του pH του σώματος. Υλικά. Ένα κουταλιά της σούπας μιλόξιδο, 1 κούπα νερό, 200 ml. Προετοιμασία. Ανακατεύετε το μιλόξιδο μέσα στην κούπα με το νερό και το πίνετε 3 φορές την ημέρα. Μόλις συνηθίσετε τη γεύση του μιλόξιδου, θα μπορέσετε να αυξήσετε τη δόση σας σε 2 κουταλιές της σούπας μιλόξιδο ανά 1 κούπα νερό. Ωστόσο, μην λαμβάνετε περισσότερο από αυτό, καθώς το μιλόξιδο μπορεί να μειώσει την ποσότητα καλίου που υπάρχει στο σώμα. Χυμός λεμόνι. Ο χυμός λεμόνι έχει αλκαλική επίδραση στο σώμα και αυτό τον καθιστά εξαιρετικό για την εξουδετερώση του περιττού ουρικού οξέως. Επιπλέον, η βιταμίνη C ενισχύει τις επιδράσεις του. Μπορείτε να επιλέξετε να λαμβάνετε συμπλήρωμα βιταμίνης ή απλά να δοκιμάσετε την παρακάτω συνταγή. Υλικά. Χυμό από 1 λεμόνι, 1 κούπα νερό, 200 ml. Προετοιμασία. Ανακατεύετε το χυμό λεμόνι στην κούπα με το νερό και το πίνετε το πρωί μόλις ξυπνάτε, με άδειο στομάχι. Μούρα. Τα κεράσια, τα βατόμουρα και άλλα μέλη της οικογένειας των βατόμουρων περιέχουν ορισμένες χημικές ιδιότητες που μειώνουν γρήγορα το ουρικό οξύ. Μια καλή ιδέα είναι να δοκιμάσετε τις ακόλουθες επιλογές. 1 δεύτερο κούπα κεράσια την ημέρα, για μερικές εβδομάδες 1/4 της κούπας χυμό κεράσι την ημέρα, 1 κούπα βατόμουρα ή φράουλες την ημέρα. μαγειρική σόδα. Η μαγειρική σόδα όχι μόνο βοηθά στη μείωση του ουρικού οξέως αλλά κάνει καλό και στην αφαίρεση των λίθων στα νεφρά. Αυτά είναι εξαιρετικά νέα αν το πρόβλημά σας έχει επιδεινωθεί και θέλετε να αποφύγετε την επέμβαση. Υλικά. 1 δεύτερο κουταλιά της σούπας μαγειρική σόδα, 1 κούπα νερό, 200 ml. Προετοιμασία. Διαλύετε τη μαγειρική σόδα στην κούπα με το νερό και πίνετε 4 κούπες από αυτό το μείγμα κάθε μέρα για 2 εβδομάδες. Αυτή είναι μια εκπληκτική θεραπεία, αλλά δεν πρέπει να την ακολουθείτε περισσότερο από 2 εβδομάδες. Επιπλέον, δεν είναι καλή ιδέα για τα άτομα που πάσχουν από υπέρταση. Αν είστε άνω των 60, πίνετε μόνο 3 κούπες την ημέρα από αυτό το μείγμα. Ελαιόλαδο. Τα περισσότερα λάδια όταν θερμαίνονται ή υπόκεινται σε υπερβολική επεξεργασία, γίνονται βλαβερά για την υγεία μας, ενώ παράλληλα καταστρέφουν τη βιταμίνη Ε που είναι υπεύθυνη για τον έλεγχο των επιπέδων του ουρικού οξέως. Αυτό δεν συμβαίνει με το ελαιόλαδο, το οποίο παραμένει σταθερό όταν μαγειρεύεται. Επιπλέον, χάρη στην υψηλή του περιεκτικότητα σε βιταμίνη Ε, βοηθά στο διπλάσιο για τη μείωση του ουρικού οξέως. Η κατανάλωση άφθονου νερού βοηθά το σώμα σας να φιλτράρει το περιττό ουρικό οξύ και τονώνει τα νεφρά ώστε να το αποβάλουν μέσω των ούρων. Αυτό είναι καλύτερο από τη λήψη φαρμακευτικών αγωγών που μπορεί να μεταβάλουν τη χημεία του σώματός μας. Μια διατροφή χαμηλή σε πουρίνη. Οι πουρίνες είναι ενώσεις που έχουν ως βάση τους το άζωτο, το οποίο με τη σειρά του μετατρέπεται σε ουρικό οξύ όταν διασπάται. Οι τροφές που έχουν υψηλή περιεκτικότητα σε πουρίνες είναι ζωικές πρωτεΐνες. Αυτές που πρέπει να αποφεύγετε είναι
κόκκινο κρέας, έντερα, ψάρια, πουλερικά, φασόλια, μαγιά, μανιτάρια, σπαράγγια, μπύρα, μια διατροφή πλούσια σε φυτικές ίνες και υδατάνθρακες. Οι τροφές που είναι πλούσιες σε φυτικές ίνες μπορούν να βοηθήσουν στη μείωση του ουρικού οξέως, διευκολύνοντας την απορρόφηση και την εξάλειψη τους από το σώμα. Παράλληλα, οι τροφές με αμυλούχους υδατάνθρακες διαθέτουν χαμηλή ποσότητα πουρινών. Μερικές από τις πιο πλούσιες τροφές σε φυτικές ίνες είναι οι παρακάτω. Φράουλες, μήλα, αχλάδια, ποτοκιάλια, ολόκληρα σιτηρά. Αμυλούχους υδατάνθρακες περιέχουν ρύζι, ζυμαρικά, ταπιό και κοινόα, πατάτες, βρώμη, μπανάνες. Μερικές τελευταίες συμβουλές. Οι φυσικές θεραπείες μπορούν να σας προσφέρουν πολλαπλά ωφέλη, αλλά αν θέλετε να επιταχύνετε τη διαδικασία της μείωσης του ουρικού οξέως, να θυμάστε: περιορίστε ή αποφύγετε την κατανάλωση αλκοόλ μέχρι το ουρικό οξύ να φτάσει στα φυσιολογικά του επίπεδα. Εξαλείψτε τροφές που είναι πλούσιες σε φρουκτόζη ή σε άλλες τεχνητές γλυκαντικές ουσίες. Αρχίστε ένα τακτικό πρόγραμμα ασκήσεων για να αποφύγετε τη συσσόρευση λίπους, το οποίο διευκολύνει την παραγωγή περισσότερου ουρικού οξέως. Να επιλέγετε ελάχιστα επεξεργασμένες, φυσικές τροφές. Οι καλύτερες επιλογές σας είναι τα φρούτα και τα λαχανικά.